Ηρακλήδες μου, πάμε να φτιάξουμε πολύ ωραίο scramble egg πρωινό. Πάμε μέσα. Ανακατεύουμε. Πιάνει ο πάτος, ανακατεύουμε. Πιάνει ο πάτος, ανακατεύουμε. Σωμάκι, αγουλάκι, ηρακλήδες μου, να γουστάρουμε, τσέντα, σταθερή αξία, μαρουλικό για το ντεκόρ και κλείσαμε. Ωραία παιδιά, δείτε εδώ ρε παιδιά, καλή μας όρεξη. Με την επόμενη φορά, και μην ξεχάσεις, κάνε subscribe.